Τώρα, αναφορικά με την Τουρκία και το ότι τα έχει όλα με όλους καλά. Είναι τοποθέτησή μας και το έχουμε πει, κύριε Τουτσίδη μου, πολλές φορές, ότι η Τουρκία μπορεί να κάνει τις πυρουέτες της μόνο όταν υπάρχει λειτουργική σχέση μεταξύ Αμερικής και Ρωσίας. Η μόνη περίπτωση, και εκεί πραγματικά πιστεύω ότι θέλουν την ειρήνη οι Τούρκοι, βέβαια δεν είναι έτοιμοι διαμεσολαβητές, αυτό λέω πριν, αλλά την ειρήνη τη θέλουν υπό ποια έννοια? Υπό την έννοια ότι γνωρίζουν ότι μόλις θα διαραγούν, γιατί είμαστε πολύ κοντά πλήρως οι σχέσεις Ανατολής-Δύσης, εκεί δεν θα μπορέσει να κάνει τον Ουρέγεφ, κύριε Τουτσίδη μου, η Τουρκία. Θα πρέπει να λάβει θέση. Για ποιο λόγο? Γιατί πλήρης διάρρηξη των σχέσεων σημαίνει άμεση και τάχιστη προσπάθεια από τη Δύση στρατιωτικοποίησης της Ανατολικής Ευρώπης. Αυτό συμβαίνει μόνο με έναν τρόπο. Αυτά τα μεγάλα αρματαγωγά, οχηματαγωγά που μεταφέρουν τον οπλισμό στην Αλεξανδρούπολη και βλέπουμε κατά καιρούς, να πρέπει να πάνε κατευθείαν στη Μαύρη Θάλασσα για να γίνει πιο γρήγορα η δουλειά. Άρα λοιπόν, όταν ο χρόνος θα είναι το κυριότερο, ο κυριότερος παράγοντας, ξέρετε, οι Αμερικανοί δεν θα αφήσουν πολλές επιλογές στους Τούρκους. Και εκεί λοιπόν αυτές οι πυρουέτες, θα μου επιτρέψετε να σας πω, και τον μπαλέτο θα μετατραπεί σε χορό του Ζαλόγκου για την Τουρκία, κύριε Τουτσίδη. Και μόνο για αυτόν τον λόγο, και μόνο για αυτόν τον λόγο, θεωρώ ότι όντως δεν θέλει να ξεφύγει τελείως η κατάσταση η Τουρκία. Ενώ γενικά στην αναμπουμπούλα ο λύκος χαίρεται, σε αυτή την περίπτωση γνωρίζει ότι αν η κατάσταση πάει εκεί που φαίνεται ότι πηγαίνει, θα αναγκαστεί είτε από τη Ρωσία να πάει ακριβώς με αυτά που προβλέπει η συνθήκη του Μοντρέ, είτε από τη Δύση να ακυρώσει τη συνθήκη του Μοντρέ εν τη πράγμαση και να αφήσει δυτικό στόλο να μπει στην Μαύρη Θάλασσα. Βέβαια αυτό είναι ένα βήμα παραπέρα από αυτό που βρισκόμαστε τώρα, αλλά νομίζω ότι ως άνθρωποι που ασχολούμαστε με τις διεθνείς σχέσεις και ως άνθρωποι που τα λέγαμε πριν το καλοκαίρι, ήταν ένα βήμα πιο πέρα τότε, πρέπει να κοιτάμε και το επόμενο. Η πιθανότητα λοιπόν να βρεθεί σε μια κατάσταση μεταξύ σκύλας και χάριβδης η Ρωσία, η Τουρκία είναι τεράστια. Άρα λοιπόν εγώ δεν τη ζηλεύω, οφείλω να σας πω, στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί αυτό που εγώ πιστεύω ότι θα κάνει είναι ότι θα πάει με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ αυτό... τώρα διαμορφώνεται και ένα σκηνικό, διότι η Τουρκία, αναγκαζόμενη κάποια στιγμή να πάει ξεκάθαρα με τις Ηνωμένες Πολιτείες, την ίδια ώρα που η Ρωσία, όπως εξελίσσονται τα πράγματα, θα έχει τον έλεγχο του μεγαλύτερου μέρους, αν όχι όλου του κομματιού, της βόρειας πλευράς της Μαύρης Θάλασσας, πόσο πιθανό είναι να φέρει αυτές τις δύο πλευρές απέναντι κάποια στιγμή στο μέλλον? Είναι ξεκάθαρο ότι εάν πάμε σε αυτού του τύπου την κατάσταση, που είναι μια πιθανότητα πλέον, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό προδιαγράφεται για την ώρα, όπως μας, και όπως μας τα λέτε και εσείς. Ναι, αυτό. Πάση περιπτώσει, θα αντιμετωπίσω αυτό το θέμα. Οπότε δεν τη ζηλεύω καθόλου την Τουρκία. Και αυτό δεν είναι κάτι που είναι λόγω της στιγμής. Είναι γενικά το πώς έχει παίξει από το 2015. Μετά την πτώση του ρωσικού αεροσκάφου. Όχι την πτώση, την κατάρριψη. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι και στον έλεγχο της Μαύρης Θάλασσας, προφανώς και εκεί θα παιχτεί ένα παιχνίδι, ποιος θα έχει τον έλεγχο, έτσι, το μεγαλύτερο κομμάτι. Κοιτάξτε να δείτε, εκεί τώρα η Τουρκία δεν νομίζω ότι έχει την ισχύ να ελέγξει τη Μαύρη Θάλασσα υπό αυτή την έννοια, απέναντι στο ρωσικό πολεμικό ναυτικό. Αλλά εδώ λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι το μεγάλο ζήτημα για την Τουρκία, γιατί οι αεροπορικές της βάσεις, άμα τις δείτε, οι περισσότερες είναι στη βόρεια Τουρκία. Για ποιο λόγο? Γιατί όταν φτιάχτηκαν οι αεροπορικές βάσεις, φτιάχτηκαν με σκοπό να ελέγχουν τον Κάφκασο και τη Μαύρη Θάλασσα απέναντι στη Σοβιετική Ένωση. Άρα λοιπόν, εάν, ας πούμε, υπάρξει ζήτημα περαιτέρω μεταξύ της ΗΠΑ και της Ρωσίας, έτσι, εκτός από τα στενά, οι ΗΠΑ θα πετήσουν και παρουσία στις αεροπορικές βάσεις της Τουρκίας, οι οποίες είναι εγκύτερα από τις ελληνικές αεροπορικές βάσεις, εν πάση περιπτώσει, όπου έχουν παρουσία οι Αμερικανοί, όπως είναι στη Λάρισα, για παράδειγμα. Άρα λοιπόν είναι πολύ δύσκολη θέση της Τουρκίας και θα γίνει εφιαλτική εάν και εφόσον η κατάσταση ξεφύγει από κάθε έλεγχο στην Ανατολική Ευρώπη. Το οποίο είναι αρκετά πιθανό, αυτό προσπαθώ να πω. Οπότε νομίζω ότι έχει συγκεκριμένο, πώς να σας το πω τώρα,
ημερομηνία λήξης αυτή, αυτό το μπαλέτο που κάνει τα τελευταία χρόνια ο κύριος Ερντογάν, και δεν θα μπορεί να το κάνει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ακόμα. Θα ήθελα και ένα σχόλιο σας και να κλείσουμε με αυτό, επειδή για πρώτη φορά χθες είδαμε η Τουρκία να φωνεί μέσω και βέβαια και φιλοκυβερνητικών της εφημερίδων, να προσφωνεί μάλλον τον Πατριάρχη ως οικουμενικό όλων των Ορθοδόξων του πλανήτη, κάτι που δεν το έχει πει ποτέ στο παρελθόν. Μήπως υπάρχουν και άλλου είδους παιχνίδια που προσπαθούν να γίνουν στην πλάτη της χώρας μας? Αυτό λοιπόν, εντάξει, το Οικουμενικός Πατριάρχης είναι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο το θέλουμε εμείς. Αυτό δεν είναι κακό που το είπε, αλλά το θέμα είναι το πότε το είπε, και γιατί το είπε. Γιατί το είπε. Αυτό λοιπόν είναι άλλο ένα, και πολύ σωστά το είπαμε, το λέτε, είναι άλλο ένα χτύπημα κάτω από τη μέση για τη Ρωσία. Το βλέπετε, καταλάβατε τώρα τι γίνεται. Είπαμε, η Τουρκία αργά ή γρήγορα θα πάει με την Δύση. Αυτό δεν είναι απλά μια κίνηση που έγινε, η οποία ήταν μια κίνηση αυρότητος προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Αυτό είναι μια κίνηση στην οποία σου λέει ότι εγώ πλέον, λέει στον Ρώσο, δεν αναγνωρίζω την προσπάθεια του της Ρωσικής Ορθοδοξίας, η οποία χρησιμοποιείται ως γεωπολιτικό όπλο από την ίδια τη Ρωσία, να είναι η πρώτη ορθόδοξη δύναμη στον πλανήτη. Έχει μέγιστη σημασία αυτό το οποίο λέτε και αυτό το οποίο συζητάμε τώρα, και καταδεικνύει ότι πάμε σιγά σιγά σε μια διολίσθηση της Τουρκίας προς την πλευρά της Δύσης. Αυτό είναι για ακαταπέτυση των Αμερικανών, όπως καταλαβαίνετε. Εδώ δεν θα διαφωνήσω για το συγκεκριμένο θέμα. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές ότι έχουμε συγκεκριμένο θέμα με τη Ρωσία για το θέμα της Ορθοδοξίας, ανεξαρτήτως το τι μπορεί να πει κάποιος όχι το θεσμό του Οικουμενικού Πατριάρχη, αλλά για τις κινήσεις του συγκεκριμένου σε διάφορα ζητήματα. Εγώ πρέπει να καλέσω όλους μας να σκεφτούμε πού βρίσκεται, πώς βρίσκεται και πώς πρέπει να επιβιώσει εκεί. Από τη στιγμή που η Ελλάς είναι απούσα και σφυράει αδιάφορα για οτιδήποτε έχει να κάνει με το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Άρα λοιπόν αποδεικνύει ακόμα περισσότερο αυτό το οποίο λέμε, ότι η Τουρκία θα διολιστήσει προς τη Δύση, και όταν θα έρθει η οποία εκείνη η στιγμή δεν είναι σε χρόνια, κύριε Τουτσίδη, είναι σε μήνες πλέον από τώρα. Τόσο σύντομα. Θα ανοίξει τα στενά για τον δυτικό στόλο, γιατί όταν οι Ρώσοι θα φτάσουν και θα τελειώσουν το ζήτημα της Ουκρανίας, τότε θα αρχίσουν οι Ανατολικοευρωπαίοι να ζητάνε άμεση στρατιωτικοποίηση, και το να τελειώσουν βέβαια το θέμα της Ουκρανίας δεν σημαίνει ότι δεν θα γίνονται μονίμως συγκρούσεις σε εδάφη τα οποία πραγματικά δεν είναι όλοι υπέρ της Ρωσίας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ανά πάσα στιγμή μπορούν να κλιμακωθούν οι καταστάσεις, ανά πάσα στιγμή μπορεί να αντιμετωπίσουμε τεράστιο ζήτημα, και ανά πάσα στιγμή μπορεί η Τουρκία να χρειαστεί να κάνει αυτό που είπαμε πιο πριν. Επίσης, σεβόμαστε τον χρόνο να σας πω και κάτι, να πούμε και κάτι άλλο στους φίλους και στους φίλους που μας ακούνε. Ότι σήμερα έχουμε πυραυλική επίθεση του Ιράν. Προσέξτε, πυραυλική επίθεση του Ιράν στο Ερμπίλ, στο βόρειο δηλαδή, στην πρωτεύουσα των Κούρδων του βορείου Ιράκ, όπου ακόμα ψάχνουμε να δούμε, δεν έχει γίνει η ανακοίνωση τι ακριβώς προσπαθήσαν να χτυπήσουν οι Ιρανοί. Αυτό το οποίο φαίνεται είναι ότι ή χτυπήσαν οι καταστάσεις του Ισραήλ, της Μοσάντ, ή έχουν χτυπήσει αμερικανικούς στόχους. Αυτό έρχεται και μας φέρει στο νου αυτό το οποίο σας είχαμε συζητήσει, ότι όταν θα ξεκινήσει εκεί, επειδή είναι παγκόσμιο, ο ένας παράγων γεωπολιτικός δρόντας θα προσπαθήσει να κάνει αντιπερισπασμό στον άλλον σε άλλο μέρος. Ήδη έχουμε ανταλλαγή πυρών βαραίων όπλων στο Αρτσάχ αυτή τη στιγμή. Έχει ξεκινήσει εδώ και κάνα δύο μέρες. Είναι αλήθεια ότι το είχατε πει εδώ σε αυτή την εκπομπή αυτό. Προηγούμενη συνομιλία μας. Ναι. Και βλέπετε τώρα ότι γίνεται μια ιστορία στο Ιράν. Μάλλον όχι στο Ιράν, στο Ιράκ. Στο Ιράκ, ναι. Αυτό καταλαβαίνετε πολύ εύκολα μπορεί να ξεφύγει
Διότι εκεί εμπλέκεται και το Ισραήλ άμεσα και καταλαβαίνετε ότι... Τελευταίες πληροφορίες που βλέπω είναι, εγώ... Είναι πολύ πιο δύσκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο να ξεφύγει η κατάσταση από τον ελεγχθεί. Αυτό θέλω να πω. Τελευταίες πληροφορίες που βλέπω εγώ από τα διεθνή δισογραφικά πρακτορία αυτή τη στιγμή που βλέπω είναι ότι οι πύραυλοι συγκεκριμένοι έπληξαν μυστική Ισραηλινή βάση στην περιοχή, έτσι λέγεται. Δεν, φυσικά δεν μπορεί να ξέρει κανένας ακριβώς τι. Αυτό λέω ότι... Ναι. Δηλαδή θέλω να πω ότι το παιχνίδι όσο δεν θα λύγει στην Ουκρανία, το δράμα, έτσι, για να μην λέω το παιχνίδι, για να παρεξηγηθώ, το δράμα θα επεκτείνεται. Μάλιστα. Κύριε Φίλη, να σας ευχαριστήσω θερμά που για μια ακόμη φορά μας δώσατε τα φώτα σας και μας αναλύσατε το τι συμβαίνει ακριβώς και πώς εξελίσσονται τα πράγματα. Όπως αντιλαμβάνεστε και εσείς, για πολύ καιρό ακόμα θα μας απασχολούν, οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Είναι μεγάλη γιορτή, η οποία αυτό το οποίο γιορτάζουμε σήμερα έχει δημιουργήσει την ταυτότητά μας ως Έλληνες, ως Ορθόδοξοι, ως Ρωμιοί. Χρόνια πολλά και σε εσάς και σε όλους τους Έλληνες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.